Ερώτηση. Υπάρχει αληθινός Θεός? Απάντηση. Πρώτο σημείο. Ναι, και ο Θεός είναι αληθινός. 1 Ιωάννου 5 και 20. Γνωρίζουμε, όμως, ότι ο Υιός του Θεού ήρθε και μας έδωσε νόηση, για να γνωρίζουμε τον αληθινό. Και εμείς είμαστε μέσα στον αληθινό, δηλαδή στον Υιό του, τον Ιησού Χριστό. Αυτός είναι ο αληθινός Θεός και η αιώνια ζωή. Ρωμαίους 3, 4. Μη γέννητο. Αλλά είναι ο Θεός αληθής και κάθε άνθρωπος ψεύτης, όπως είναι γραμμένο, για να δικαιωθείς τα λόγια σου και να νικήσεις όταν σε κρίνουν. Δεύτερο σημείο. Ο Θεός έχει τη ουσία και τη αληθινή φύση του. Εβραίους 1, 3. Αυτός, που είναι η ακτινοβολία της δόξας του και η ακριβής εικόνα της υποστασής του, και τα πάντα διατηρεί με το λόγο της δύναμής του, αφού έκανε καθαρισμό των αμαρτιών μας, κάθισε στα δεξιά της μεγαλοσύνης στους ουρανούς. 1 Ιωάννου 3, 2. Αγαπητοί, τώρα είμαστε παιδιά του Θεού, αλλά ακόμα δεν έχει φανερωθεί τι θα είμαστε. Γνωρίζουμε ότι όταν φανερωθεί, θα είμαστε όμοιοι με Αυτόν, επειδή θα το δούμε όπως είναι. Τρίτο σημείο. Ο Θεός έχει τη δική του εικόνα. Γένεση 1 και 27. Και ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο κατ' εικόνα του. Κατ' εικόνα Θεού το δημιούργησε άνδρα και γυναίκα τους δημιούργησε. Τέταρτο σημείο. Ο Θεός υπάρχει και είναι ο αληθινός και ζωντανός Θεός. Ιερεμίας 10 και 10. Αλλά ο Κύριος είναι ο αληθινός Θεός, είναι ο ζωντανός Θεός και ο αιώνιος βασιλιάς. Όταν οργίζεται, η γη τρέμει, και τα έθνη δεν μπορούν να αντέξουν την οργή του. 1 Θεσσαλονικής 1, 9. Επειδή αυτοί οι ίδιοι διηγούνται πως ήρθαμε σε εσάς και πως στραφήκατε από τα είδωλα προς το Θεό, για να λατρεύετε το ζωντανό και αληθινό Θεό.